Ναι, πάμε. Φιλαράκι να σου κάνω. Όχι φίλε, σε παρακαλώ, άσε με, όχι. Όχι, άσε με, σε παρακαλώ, όχι. Γιατί ρε φιλάρι. Άσε με φίλε, όχι. Όχι, άσε με, φύγε σε παρακαλώ. Τι κάνεις ρε φίλε. Τι κάνεις ρε φίλε. Καθάρισέ το έτσι όπως το κάνεις. Καθάρισέ το τώρα, ναι. Ναι. Άντε τώρα που μου λες εμένα. Καινούργιο αμάξι, τώρα το πήρα. Έλα ρε μαλάκα, τι να το κάνει και προσπάθεια ρε μαλάκα. Γιατί, έλα χώσου ρε μαλάκα. Ένα φιλαράκι να σου κάνω και το πίσω. Στον κάνω εγώ ένα μπίκο. Του καθάρισες όλο το αμάξι ρε μαλάκα. Έλα ρε, το κόβουμε ρε. Σου λέω το παιχνίδι είναι φοβερό. Το έχω δει. Δηλαδή θα πάρουμε φράγκια φιλαράκι κανονικά. Πολλά λεφτά. Έχεις δει το super deal. Καμία σχέση. Όχι, δεν έχω τηλεόραση φιλαράκι, ξέρεις τώρα. Πολλά λεφτά. Δηλαδή Αλήθεια σου τώρα λέω δηλαδή. απερίγραπτα. Σου λέω δεν υπάρχουν το θέμα λεφτών. Είναι. Θα γίνουμε πόσοι. Το σκοτώσαμε τον άνθρωπο! Βγες έξω! Βγες έξω! Βγες έξω! Το όχι το αμάξι! Το αμάξι! Όχι καινούργιο αμάξι! Βρε μαλάκα, από εδώ! Φύγε! Αμάξι! Το αμάξι, όχι! Πάρ' τον από εδώ. Πω πρέπει! Ρε μαλάκες! Sorry λίγο. Λες φιλαράκι θα γίνει αυτή η φάση. Σου λέω είναι πολύ καλά τα λεφτά. Είναι σίγουρα λεφτά, μην με κοροϊδεύεις Θα τα όμως. πάρουμε σίγουρα σου λέω. Έχω τη δουλειά μου, δεν με Σίγουρα χάσω. έχουμε λεφτά, σίγουρα. Σίγουρα έχουμε λεφτά. Είναι πλάκας. Άστα. Ο πλάκας θα κόβουνε πλάκα. Μας πιάσαν τα γέλια ρε μαλάκα. Σου λένε μην πηδάς, τι μαλάκα πηδάς και εσύ. Τι μαλάκα σου. Πού πάει Μιχάλη, μπες ξανά με τη μία ρε. Ρε μαλάκα Νίκο. Δεν άντεξα με τα γέλια. Βαρέθηκα έτσι. Εγώ εκεί θα είμαι. Ναι, εγώ θα κλάσω το γέλιο ρε φίλε. Εγώ θα μας και σπίρα μαλάκα, δεν κοιτάσαι θα είναι γινήτο. Έλα, πάμε τρουλέ. Ο άλλος την μη δείξει, ήρθε και έσκασε πάνω. Άμα δεν σας σκάσει την κάμερα φίλε. Και τώρα η φάση είναι μην με κοροϊδεύεις έτσι. Σου λέω είναι πολλά τα λεφτά. Θα είναι σίγουρα λεφτά, μην χάσεις τη Έχουμε δουλειά μου. σίγουρα. Μαλάκα, τουλάχιστον μην μπήκε στη μέση, Έλληνας ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, Έλληνας. Δεν σας είπα, θα είμαι εδώ ρε μαλάκες. Έλα, γιατί. Φίλε, δεν ενοχλεί το μαλλικαράκι. Πάμε γρήγορα. Το μεροκάμα το πάνε να βγάλει. Αφού είναι μαλάκας. Πάμε πάλι. Γιατί μας όπιστε βασικά. Ναι, όπιστε σε σέωση, λύπη. Αφού δεν είναι για αμάξια σου. Μπορεί να σε βαρέψει, ναι. Έλα, έχει φύγει, σκολάτε. Εντάξει, μέχρι να αλλάξει πράσινο εκείνο και να κάνει ώρα πράσινο, θα είναι ώρα πράσινο, δεν μας νοιάζει. Λοιπόν, πάμε. Κύριε φιλαράκι, έτσι σαν η φάση, δηλαδή τόσα λεφτά. Σου λέω είναι αρκετά τα λεφτά και τα έχουμε και σίγουρα. Είναι σίγουρη η φάση, μην χάσω τη δουλειά μου. Πώς το λένε το ποταμό είναι το κατάλληλο παιχνίδι για μας. Ποια με αυτή την τζαμπερδόνα. Με την τζαμπερδόνα. Ναι, με αυτή σου λέω, με αυτή. Φιλαράκι, θα πάμε εκεί πέρα τώρα με την τζαμπερδόνα. Με αυτή σου λέω, ναι, με αυτή. Με αυτή. Δεν τελειώσουμε ποτέ ρε μαλάκα. Γιατί δεν έλα τη φάση. Και καλά ότι έχεις πάει στο μηχανή. Το μηχανή. Πω μια ζημιά. Μαλάκα, έχει πάθει ζημιά εδώ βλέπω. Μαλάκα, τι εφέ είναι αυτό ρε. Τέτοια εφέ το Steven Spielberg δεν κάνει. Και έκανα που το σκεφτώ ρε.
Έλα, σκουλιάρκο ρε. Τώρα έχει τη μαλακία, Το αμάξι ρε. Το αμάξι βάλεις, το αμάξι και τσιγάρο ρε μαλάκα. Το αμάξι. Πω τι θα κάνουμε, καινούριο αμάξι, τώρα το πήρα, καινούριο Ρε, αμάξι. στο ρελίο, πες άλλη μια φορά. Ξανά, πες. Τι καζίνε μαλάκες. Εγώ ότι είσαστε cool, δεν φρικάρετε. Βγαίνεις έξω, βλέπεις ότι το αμάξι δεν έχει τίποτα και με πετάς κάτω. Ναι, εμείς δεν είμαστε cool, όχι για σένα, για τα αμάξι. Καλά, οκ. Έλα, άντε ρε. 1, 2, 3. Ωραία το αμάξι ρε. Το αμάξι ρε φιλαράκι, καινούριο αμάξι, το καταλαβαίνεις, καινούριο αμάξι. Έλα βάλε. Ρε μην κάνεις κρυβάτσες παρακαλώ. Δεν το τράβηξε τώρα. Προσπάθησε εσύ μαράς, μην κάνεις κρυβάτσες. Λοιπόν, 1. Πες εσύ το σήμα, εγώ το λέω. Εγώ τραβάω όλη την ώρα. 1, 2, 3. Μα λέγα τα... Πάλι, sorry, έλα, πάμε. Θα πάμε σοβαρότερα. Πάμε. Φιλαράκι το αμάξι ρε. Το αμάξι ρε φίλε, καινούριο αμάξι, το καταλαβαίνεις, καινούριο αμάξι. Καινούριο, κρίμα Όλε, αδερφέ. πάμε. Πάμε να δούμε τι έγινε. Καινούριο αμάξι. Φιλαράκι το αμάξι δεν είναι αστεία αυτά τώρα. Έλα μαλακίες λέτε. Δεν βλέπεις φίλε πως είμαι έτσι, δεν βλέπεις το μηχανάκι, ξέρω. Έλα τελειώνει. Πρέπει να βάλω τέτοιο. Το μπάτσα ρε, καταλάβεις. Ναι, βάλε. Ρε φίλε μαλακία το. Όχι, γαμάτο είναι, γαμάτο. Τελείωνε όμως, τελείωνε. Δεν πρόλαβε να βάλει. Με αυτό είναι το κουφό. Σε βαρέ. Πολύ μαλάκα το φίλε. Άμμο το κεράτος. Ρε, Ρε φίλε, είσαι πολύ μεγάλος μαλάκας. Ρε πούστη μου χτύπησες το αμάξι, καινούριο είναι. Άντε και γαμίσου. Κόπανε. Κοίτα εδώ. Τι λες, θα με τρελάνεις, είσαι ηλίθιος. Κοίτα εδώ τι μου έκανες. Πήρας πολύ μαλάκας. Κοίτα εδώ το μηχανάκι μου ρε. Είσαι μαλάκα. Έχω τη λύση.